στην έκδοση ενημέρωσης και προειδοποίησης προς τις ευρωπαϊκές χώρες που βοηθούν την Ουκρανία, κατασκευάζοντας μη επανδρομένα αεροσκάφη ή ακόμα και εξαρτήματά τους, προέβη πριν από λίγη ώρα το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, δίνοντας στη δημοσιότητα μια λίστα με τις διευθύνσεις των εταιριών που εδρεύουν στο έδαφος αυτών των χωρών, λέγοντας ότι οδηγούμαστε σε μια απότομη κλιμάκωση με απρόβλεπτες συνέπειες. Αναλυτικότερα, ταυτόχρονα με τη λίστα που έδωσε στη δημοσιότητα και στην οποία συμπεριλαμβάνονται χώρες όπως η Τουρκία, η Γερμανία κτλ., ανέφερε ότι σύμφωνα με τις διαθέσιμες πληροφορίες, στις 26 Μαρτίου 2026, οι ηγεσίες αρκετών ευρωπαϊκών χωρών, εν μέσω αυξανόμενων απολειών και επιδεινούμενης έλλειψης ανθρώπινου δυναμικού στις Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις, αποφάσισαν να αυξήσουν την παραγωγή και την προμήθεια UAV στην Ουκρανία για επιθέσεις σε ρωσικό έδαφος. Σχεδιάζεται σημαντική αύξηση της παραγωγής UAV για το καθεστώς του Κιέβου μέσω αυξημένης χρηματοδότησης για ουκρανικές και κοινές επιχειρήσεις που βρίσκονται σε ευρωπαϊκές χώρες και παράγουν επιθετικά drones και τα εξαρτήματά τους. Θεωρούμε αυτή την απόφαση ως ένα σκόπιμο βήμα που οδηγεί σε απότομη κλιμάκωση της στρατιωτικοπολιτικής κατάστασης σε όλη την Ευρώπη και στην υφέρπουσα μετατροπή αυτών των χωρών σε στρατηγική περιοχή στα μετώπιση της Ουκρανίας. Η εφαρμογή των σεναρίων τρομοκρατικών επιθέσεων κατά της Ρωσίας που ανακοινώθηκαν από εκπροσώπους του καθεστώτος του Κιέβου, χρησιμοποιώντας υποτιθέμενα ουκρανικά UAV που παράγονται στην Ευρώπη, οδηγεί σε απρόβλεπτες συνέπειες. Αντί να ενισχύουν την ασφάλεια των ευρωπαϊκών κρατών, οι ενέργειες των Ευρωπαίων ηγετών οθούν όλο και περισσότερο αυτές τις χώρες σε πόλεμο με τη Ρωσία. Το ευρωπαϊκό κοινό θα πρέπει όχι μόνο να κατανοεί με σαφήνεια τις πραγματικές αιτίες των απειλών για την ασφάλειά του, αλλά και να γνωρίζει τις διευθύνσεις και τις τοποθεσίες των ουκρανικών και κοινών επιχειρήσεων που παράγουν UAV και εξαρτήματα για την Ουκρανία εντός των χωρών τους. Ολοκλήρωσε το Ρωσικό Υπουργείο την ανακοίνωσή του, ενώ λίγο μετά ο αντιπρόεδρος του Ρωσικού Συμβουλίου Ασφαλείας, Δημήτρη Μετβέντεφ, προχώρησε σε ανάρτηση στα κοινωνικά δίκτυα, λέγοντας ότι αυτή η ανακοίνωση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας πρέπει να εκλειφθεί κυριολεκτικά, προσθέτοντας ότι αυτές οι ευρωπαϊκές εγκαταστάσεις αποτελούν πιθανούς στόχους για τις ρωσικές δυνάμεις. Πιο συγκεκριμένα έγραψε: η δήλωση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας πρέπει να εκλειφθεί κυριολεκτικά. Ο κατάλογος των ευρωπαϊκών εγκαταστάσεων που κατασκευάζουν μη επανδρομένα αεροσκάφη και άλλο εξοπλισμό είναι ένας κατάλογος πιθανών στόχων για τις ρωσικές ένοπλες δυνάμεις. Το πότε οι επιθέσεις θα γίνουν πραγματικότητα εξαρτάται από το τι θα ακολουθήσει. Κοιμηθείτε ήσυχα, Ευρωπαίοι εταίροι.